Start. Είναι ο Φώτης Καγκελάρης. Παρακαλώ, σαν πρώτη κίνηση για την βραδιά να κλείσουμε τα κινητά. Με ακούτε καλύτερα? Ωραία. Να πω πάλι λοιπόν ότι είμαι ο Φώτης Καγκελάρης και έχω την τιμή απόψε να παρουσιάσω την ποιητική συλλογή της Στεφανίας Στεφάνου. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω, σαν πρώτη κίνηση της βραδιάς, να κλείσουμε τα κινητά. Θα ήθελα να σας πω, πριν αρχίσω να διαβάζω το κείμενο που έχω γράψει για την βραδιά, ότι αν θέλετε μπορείτε στο τέλος να συζητήσουμε πάνω σε αυτά που θα ακούσετε, με την έννοια του ότι έβαλαν σε πολλές σκέψεις τα κείμενα της Στεφανίας, τις οποίες προσπάθησα να καταγράψω, χωρίς να ξεφύγω πολύ, αν και μάλλον έχω μάθει να ξεφεύγω προς την επιστημονική σκέψη. Παρ' όλα αυτά προσπάθησα να είμαι σύντομος. Θα ήθελα όμως, εφόσον το επιθυμείτε, να έχουμε στο τέλος ένα διάλογο, αν τελικά προκύψουν κάποια πράγματα που νομίζετε ότι μπορούμε να τα συζητήσουμε. Ένα ταξίδι είναι πάντοτε μια περιήγηση στον χώρο του αγνώστου. Ένα ταξίδι, για να έχει νόημα, είναι ταυτόχρονα μια περιήγηση στο εσωτερικό του εαυτού, στα τοπία του εαυτού μας, σε αντιστοιχεία με τα τοπία της γης. Έτσι, όταν το Σεπτέμβριο επέστρεψα από ένα τέτοιο ταξίδι στην Αφρική, πλήρης ήχων, χρωμάτων, φεγγαριών, διαμάτων, και αναλογιζόμουν με ποιο τρόπο θα συνέχισα να βρίσκομαι στον χώρο της ποίησης που είχα ταξιδέψει, ήταν τότε που χτύπησε το τηλέφωνο και η Στεφανία Στεφάνου μου μίλησε για το νέο της ποιητικό έργο. Αγαπητοί φίλοι, πολλοί από εσάς που είχατε παρευρεθεί στην παρουσίαση της προηγούμενης ποιητικής της δουλειάς, θα θυμόσαστε με τι δισταγμό είχα μιλήσει για την έξοχη εκείνη δουλειά, λέγοντάς σας ότι βρίσκω χωρίς νόημα τους προλόγους που σαν ταξιδιωτικοί οδηγοί αποσκοπούν να σας πούν τι να ακούσετε και τι να αφουγκραστείτε. Με τι δισταγμό, γιατί ό,τι και να πω, το ουσιώδες θα διαφεύγει. Το ουσιώδες θα είναι εκείνο που θα συλλάβετε εσείς, δίνοντας το δικό σας νόημα στο νόημα των λέξεων που θα ακούσετε. Το ότι μιλάμε είναι προφανές. Το γιατί μιλάμε και κατά συνέπεια γιατί γράφουμε, παρότι φαίνεται, δεν είναι διόλου προφανές. Έχουμε την εντύπωση ότι μιλάμε για να επικοινωνούμε με τον άλλον. Ότι ο ρόλος του λόγου είναι η επικοινωνία. Όμως, αρκεί να ρίξουμε μια ματιά στα παιδιά όταν παίζουν για να δούμε ότι μονολογούν χωρίς την ανάγκη να επικοινωνήσουν. Στους ανθρώπους που περπατούν στον δρόμο και μονολογούν. Και ακόμα στους τρελούς. Μην βιαστείτε να πείτε ότι αυτές είναι παρεκκλήσεις. Σκεφτείτε εμάς τους ίδιους, το πόσες σκέψεις κάνουμε, δηλαδή το πόσο μιλάμε μέσα μας για εμάς, τους άλλους, τον χρόνο, τη ζωή, χωρίς διόλου να θέλουμε να εξωτερικεύσουμε αυτόν τον λόγο. Το ξέρετε, υπάρχουν και άνθρωποι που ζουν και πεθαίνουν μαζί, χωρίς ποτέ να έχουν μιλήσει πραγματικά. Αν λοιπόν οι λέξεις ως επικοινωνία είναι ένα δευτερεύον χαρακτηριστικό του λόγου, τότε ποιος είναι καταρχήν ο λόγος της ύπαρξής του? Ας σκεφτούμε, αγαπητοί φίλοι, τον Θεό πώς φτιάχνει τον κόσμο.
για να καταλάβουμε τη σημασία των λέξεων. Ας σκεφτούμε το νόημα στις ευχές, τις λιτανίες για να βρέξει και το αντίστροφο, την αποφυγή κάποιων λέξεων, ως αν η εκφορά τους να πραγματοποιεί και τη σημασία τους. Και έτσι είναι. Οι λέξεις είναι υποκατάστατα πραγματικότητας και σαν τέτοια δομούν πραγματικότητα μέσα μας, τη σχέση μας με τον εαυτό μας, με τον άλλο, με τον κόσμο. Εισερχόμαστε στην τάξη του συμβολικού, όπως τα έλεγε ο Λακάν. Φτιάχνουμε έτσι τον κόσμο μας, το σύμπαν των νοημάτων. Και για να θυμηθώ τον Βιτγκενστάιν, ο κόσμος μας σταματά εκεί που τελειώνουν οι λέξεις. Και βέβαια, το ίδιο ισχύει και για την ποίηση. Είναι λέξεις που ποιούν ένα κόσμο. Τον κόσμο εκείνο που γράφει, εντός του οποίου θα βρεθεί προστατευμένος, ναρκισσευόμενος, αλλά και εκτεθειμένος. Και που αν θέλει θα μας κοινωνήσει. Και ευτυχώς η Στεφανία Στεφάνου το θέλησε. Θέλησε να μας χαρίσει αυτόν τον κόσμο της. Και μέσω της ξενάγησής μας σε αυτόν τον κόσμο να ξεναγηθούμε ταυτόχρονα, να ταξιδέψουμε μέσα στον δικό μας κόσμο, στις οροσειρές της σκέψης μας, στα ποτάμια της ψυχής μας, στις ερήμους και τις οάσεις της καρδιάς μας, στους ωκεανούς της ανάμνησης. Και κάτι ακόμα σε αυτήν την εισήγηση που θα μας κάνει καλύτερα να ακούσουμε την ποίηση της Στεφάνου. Είπα ότι ο άνθρωπος παράγει λέξεις για να φτιάξει τον κόσμο του, την εσωτερική του και όχι μόνο πραγματικότητα. Όμως, αν ακούσουμε προσεκτικά τις λέξεις που μιλάμε, από τη στιγμή που ξυπνάμε μέχρι το βράδυ που κοιμόμαστε, από την ημέρα που συνειδητοποιήσαμε τον κόσμο μέχρι την ώρα που πεθαίνουμε, θα δούμε ότι δύο μόνο λέξεις έμαθε ο άνθρωπος να μιλά. Μέσα σε δύο μόνο λέξεις είναι εγκλωβισμένος και ταυτόχρονα μέσω αυτών είναι που ανοίγεται στον κόσμο, στο χρόνο, στο νόημα της ζωής του. Το θέλω και το φοβάμαι. Οι χιλιάδες λέξεις ενός λεξικού δεν είναι παρά προσδιορισμοί αυτών των δύο. Με αυτά λοιπόν ας ανοίξουμε το βιβλίο της Στεφάνου. Κάθε βιβλίο για να διαβαστεί χρειάζεται μια προσέγγιση. Δεν θα σταθώ στη φιλολογική και στην επίρρεια της ποίησης του Καδάφη και του Σεφέρη, που αποτελούν και τους πυλώνες της ποίησης της Στεφάνου, τις ποιητικές της καταβολές, τουλάχιστον όσον αφορά το ύφος. Θα επιχειρήσω μια ανάγνωση που θα ονόμαζα βιωματική. Όπως κάθε μεγάλος στοχασμός, έτσι και κάθε μεγάλη ποίηση στοχεύει κατευθείαν στην καρδιά της ύπαρξης του ανθρώπου, στα μεγάλα ερωτηματικά για τον έρωτα και τον θάνατο, για τον χρόνο. Στοχεύει κατευθείαν στον αλγόριθμο της επιθυμίας και του φόβου, στον υπαρξιακό απολογισμό. Ακούστε αυτό το ποίημα που από μόνο του θα έφτανε για να κατατάξει την Στεφάνου στις σπουδαίες φωνές της εποχής μας. Ακούστε αυτό το ποίημα που συμπυκνώνει τη σοφία της ζωής, το ξόρκισμα του θανάτου, την παρηγοριά και την αποδοχή για όσα έζησε και για όσα δεν έζησε, που εκφράζει μια άκρα ταπείνωση και μια γλυκύτητα που μόνο ένας περήφανα βασανισμένος θα μπορούσε να συλλάβει. Αυτό το ποίημα που μεταφέρει τη βουή από τους ανέμους που διατρέχουν τις υψηλές και μοναχικές κορυφές της ποίησης, ακούστε το. Κι αν χάθηκαν στην άμμο τα πολλά, κάποια τα πρόλαβα. Τ' άλλα, ας είναι εκεί καλά κρυμμένα και ασφαλή. Και αν έμεινε αδιάβαστο το σπάνιο βιβλίο, καθόλου δεν μου κακοφαίνεται. Αρκεί που το ψηλάφισα και ξέρω πως υπάρχει. Αυτό το ποίημα θα μπορούσε να είναι το πρώτο της συλλογής, ως προμετωπίδα και μότο όλου του βιβλίου. Θα έλεγα το ακρόπλωρο της συλλογής, διότι ακριβώς εμπεριέχει ψήγματα χρυσού από όλα τα άλλα ποίηματα. Από όλα, εκτός από ένα, που θα άξιζε τη θέση του επιλόγου. Ένα ποίημα που συνομιλεί με τις μεγάλες στιγμές της τέχνης,
έχοντας συναντήσει στον δρόμο τον Μποντελέρ, τον Αρτό, τον Ελιάρ. Αν έστω και στο ελάχιστο είχα την υποψία της κόπωσης που φέρνει περιπλάνηση σε εκείνα τα θεόκλειστα της μνήμης τα κελιά, ίσως να μην δοκίμαζα καθόλου. Μα πάλι, τι θα ήταν η ζωή χωρίς την έξοδο, το παραλήρημα? Κοιτάξτε πώς ανυποψίαστη η Στεφάνου κλείνει το μάτι στον Ελιάρ όταν εκείνος λέει «Και πώς να βγεις έξω όταν δεν έχεις μέσα σου όσο παραλήρημα χρειάζεται? Θα χρειαστεί να πεθάνεις ή να πεις ψέματα». Πώς να αναλύσω σε μια βραδιά το παραλήρημα ως έξοδο, ως άλλη ζωή, το παραλήρημα και την ποίηση ως ισοδύναμα της μετέωσης, της ζωής που δεν έζησες, του σώματος που έχει καταματωθεί, αλλά σπαρταρά και αναπνέει ακόμα. Γιατί περί αυτού πρόκειται. Όλο το βιβλίο είναι ένα καράβι με πλώρη το πρώτο ποίημα που διάβασα και πρίμνει αυτό που μόλις σας είπα. Είναι ένα καράβι για ένα ταξίδι που δεν έγινε ποτέ. Μα εμείς να ζήσαμε πάνω στο καράβι σαν αυτό να ταξίδευε. Να ερωτευτήκαμε, να χορέψαμε, να κλάψαμε, να ονειρευτήκαμε, νομίζοντας πως ταξιδεύουμε, αγνοώντας ότι βρισκόμαστε στο ίδιο σημείο. Αχ, σαν η ζωή να τελειώνει και να μην φύγαμε ποτέ. Από πού? Από εκεί. Από εκεί. Και από το βάθος του οδαριού να ακούγεται ο φάους του. Εσπούδασα φιλοσοφία και νομική και ιατρική και λίμον νόμου και θεολογία με κόπο και με επιμονή. Και να είμαι τώρα εδώ με τόσα φώτα, τόσο μικρός όσο και πρώτα. Και να που εδώ η Στεφάνου έρχεται να ανατρέψει και αυτήν την βεβαιότητα. Μπορεί κάποτε όλα να χαθούν, μπορεί και να τα πάρουν άλλοι. Μόνο αυτή η ποίηση, παγιδευμένη ή ελεύθερη, τρόπο βρίσκει να ταξιδεύει. Μα και αν δεν ταξιδέψαμε, τι σημασία έχει? Είναι πλέον βέβαιο, λέει η Στεφάνου, βαδίζουμε έτσι που το κατεξοχήν έργο της ζωής μας διαφεύγει. Αν το ουσιώδες μας διαφεύγει, αν δεν έχει νόημα το καβαφικό ταξίδι, είναι ωστόσο αυτή η διαφυγή που μας κάνει και ζούμε. Το ότι κάθε επιθυμία, όταν πραγματοποιείται, κατακριμνίζεται ως μη έχουσα νόημα πια. Και είναι η ζωή μας αυτό ακριβώς. Το σύνολο των επιθυμιών και των ματαιώσεων που καμιά δεν μας έσωσε, αλλά και καμιά δεν μας άφησε να πεθάνουμε. Η ζωή είναι αλλού, κραυγάζει η Στεφάνου. Την πιο καλή μας ποίηση δεν θα τη γράψουμε, ακόμα κι αν στις ευτυχέστερες στιγμές απ' άκρου εις άκρου μας πλημμυρίσει. Σαν το ταξίδι, ή να έγινε και να μην το καταλάβαμε, πώς πέρασε η ζωή, ή να μην έγινε ποτέ. Ναι, μα γι' αυτό μάθαμε να αγαπάμε, μάθαμε να πονάμε, μάθαμε τους αποχαιρετισμούς. Α, ναι, σαν η ζωή να τελειώνει και να μην φύγαμε ποτέ. Σαν η ζωή να είναι μια διαρκής εκπαίδευση στους αποχαιρετισμούς. Κλείστε τα μάτια, αγαπητοί συνταξιδιώτες, και ακούστε τους ανέμους που χτυπούν το καράβι που ταξίδεψε σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης χωρίς να έχει φύγει ποτέ. Ακούστε τούτα τα κύματα που πλαγιοκοπούν το σώμα του τετελεσμένου μέλλοντος. Να μην ξεπέσουμε. Στον ουρανό μία δηλώνονται τα πράγματα και όσα παραλείπονται εννοούνται. Τώρα να σιωπήσω ή να μιλήσω. Το ίδιο είναι, καλή μου φίλη. Τα κάτωπτρα και οι καθρέφτες που τόσο συχνά μιλάς, που στοιχιώνουν το σώμα αυτής της ποίησης, που δένουν τους αρμούς αυτού του καραβιού, τούτα τα κάτωπτρα που παλεύουν να συλλάβουν το πρόσωπο του κόσμου, που αντιφεγγίζουν το εγκαυματικό δέρμα αυτής της ποίησης, της σκληρότατης, σαν τον Απρίλη του Έλιοτ, της τρυφερότατης, σαν τους ερωτευμένους του Λιβαδίτη. Ακριβώς σιωπούν, μιλώντας για όλα. Κι εγώ, κρατώντας τούτο το βιβλίο, ως καθρέφτη, μονολογώ με τους δικούς σου στίχους. Πώς να φερθώ σε μια ποιήτρια, δεν ξέρω.
Ξέρω όμως ότι εγώ, ο μέγας ταξιδευτής του κόσμου, ο ταπεινός ερμηνευτής των νοημάτων, θα κρατώ την ποίησή σου ως διαβατήριο για τα έσω ταξίδια της ψυχής, ως ιχνηλάτη των απαντήσεων στα ενίγματα του ανθρώπου. Σας ευχαριστώ. Έχουμε μαζί μας δύο εκλεκτές ηθοποιούς, φιλολόγους, οι οποίες θα μας ερμηνεύσουν, θα μας διαβάσουν κάποια από τα ποίηματα της Στεφάνου. Καλησπέρα σας. Σπάνιο βιβλίο. Αν χάθηκαν στην άμμο τα πολλά, κάποια τα πρόλαβα. Τα άλλα ας είναι εκεί καλά κρυμμένα, ασφαλή. Το σπάνιο βιβλίο αδιάβαστο αν έμεινε, καθόλου δεν μου κακοφαίνεται. Αρκεί που το ψηλάφισα και ξέρω πως υπάρχει. Ακόμα και αυτό είναι για μένα κάτι. Ελπίζω σε ένα καινούριο άνοιγμα που θα μπορώ σημάδια του να διαβάζω. Στιγμές. Οι ερηνίες μόλις αποκοιμήθηκαν. Λόγος δεν διαφαίνεται να τρέξουν στο κατόπι μου. Από τον ύπνο τους αντλώ το θάρρος. Μες στις θαλάσσιες οδούς ώρα να ταξιδέψω. Και στην Ανατολή τα βλέφαρα γυρίζω. Στην πρώτη του ήλιου ηλιακτίδα θα προσευχηθώ. Πράσινο κόριζο οφθαλμού, 2 μέτρα πάνω από τα κύματα. Ευνοϊκά τα πράγματα. Χαμογελώ και ανοίγομαι. Σκιές του χθες. Αθόρυβα τα όστρακα εγκατέλειψα σε πολιτείες ναυαγισμένων καραβιών. Στην άμμο άφησα όσο ακατέργαστα ιστεροφημία θεμελιών. Στη σιωπηλή ανηφοριά ματώθηκα. Αρνήθηκα αυτό που την αποταγή για ελευθερία έβλεπε. Τώρα, με επιμέλεια, καλλιεργώ όσα με οδηγούν εκεί που φαίνεται να παίζεται του κόσμου η μελωδία. Σκιές του χθες. Καλή σας τύχη. Ντόριαν, η ομορφιά σου οδυνηρή. Το ατσαλάκωτο πρόσωπό σου, αν και ανήκει στα κοινά, ιδιωτεύει. Μέλισσα έγινα να κάνω ασυναίσθητα κύκλους γύρω από σένα. Λίγη απ' την αιώνια γύρι σου να απολαύσω. Η παρουσία σου αγγίζει κάτι πέρα από αυτά που ξέρουμε και δεν αντέχεται. Φύγε από κοντά μου, Ντόριαν, ή κρύψου καλύτερα στα βάθη των πηγών. Τις χαρακές θέλω στο πρόσωπό μου να αγαπήσω. Να φιλιωθώ με όσες κι αν έρθουν μπόρες. Να αδειάσω το μεσαίωνα που βάρινε τους ώμους. Για να μπορέσω κάποτε να είμαι εκεί που είσαι. Φίλιος. Η δίψα τα χείλη στέγνωσε. Νερό, οικέτευσα. Άκου. Στη γη πληρώνεις ακριβά ό,τι η ανάγκη επιβάλλει. Έχεις τον οβολό. Εσύ ζεις μέσα από μας και εμείς από την ανάγκη σου. Αδύνατον, ψιθύρισα. Η κατοχή πέραν πάσης αμφιβολίας. Πηγή αναζήτησα αλλού. Να μην ανήκει σε κανέναν, είπα. Μα πουθενά.
Η δίψα φλόγα γίνεται, τα σπλάχνα σηκωκαίει. Ασφικτιώντας προχωρώ. Το κάθε δάκρυ μου σταγόνα αντοχής να υποτάξω τα ακραία. Και καθοδόν, άνθρωποι με άλλους συγχέονται ανθρώπους. Χάνουν παλιές μορφές και αποκτούν καινούριες. Το ίδιο και εγώ. Σε ένα στροβίλισμα έχασα τη δική μου. Άλλο δεν έχω τίποτα να χάσω. Και προχωρώ. Καινούριο χέρι άπλωσα σε αυτό που πλησιάζει. Με εμπιστοσύνη αφέθηκα. Όπως η ψυχή ανοίγεται σε άνθρωπο που αγαπάει. Στην παρουσία σου νιώθω ανεξήγητη χαρά. Κοίτα, τα μυστικά που έκρυβα και αυτά που κρύβουν οι άλλοι, ένα προς ένα φανερώνονται. Κι άλλα, που μόλις τα πλησιάζω, στην άμμο χάνονται. Ανθρώπινη συνήθεια, είπε. Έχεις ακόμα. Διψώ. Κάπου εδώ υπάρχει μια πηγή. Αν το λίγο που απέμεινε αφαιρέσεις, μπορεί και να φανερωθεί. Έφνης, στα δυο χωρίζουμε.